Boys night! Λοιπόν, αδερφέ, Παρασκευή κλείσαμε 100%. Boys night, τώρα θα δει. Αγάπη μου! Έλα, μωράκι μου! Παρασκευή που είναι Αγίου Βαλεντίνου, τι έχεις κανονίσει? Την Παρασκευή Αγίου Βαλεντίνου είναι έκπληξη, μωρό μου. Μην με κάνεις να χαλάσω την έκπληξη. Δεν πιστεύω να μην έχεις κανονίσει τίποτα και να καταλήξουμε πάλι να βλέπουμε Ευρωλίγα με τους φίλους σου, όπως πέρσι. Μα εννοείται έχω κανονίσει, μωράκι μου. Ρε, σου έχω πει ποτέ εγώ ψέματα. Εντάξει, ρε μωράκι, αφού επιμένεις θα σου πω. Το αγόρι σου έχει κανονίσει για αρχή couples therapy massage για να αποφαρτίσουμε όλο το στρες της καθημερινότητας. Α, ναι, και μετά? Μετά, μωρό μου, έχω κανονίσει μόνο για σένα make-up artist και hairstylist για να είσαι στις ομορφιές σου. Γιατί, τώρα είμαι άσχημη? Περίμενε, μωρό μου, άφησα το καλύτερο για το τέλος. Μετά από όλα αυτά, θα μας περιμένει private chef, ο οποίος θα μας ετοιμάσει γεύμα 5 αστέρων μόνο για εμάς τους δύο. Αγάπη μου, πολύ ωραία όλα αυτά, αλλά δεν είπαμε να κάνουμε λίγο οικονομία για το ταξίδι? Μωράκι μου, αυτό, άστο πάνω μου. Αχ, αγάπη μου, είσαι ο καλύτερος. Αχ, μωρό μου, πώς τα κατάφερες όλα αυτά? Με το τάσκι, μωρό μου, το άφησα στα καλύτερα χέρια.